τα παιδιά που είναι με την κάμερα ανάποδα πάνω στο μηχανάκι, αν μη τι άλλο τραβάνε τα πάνδυνα για να μας ακολουθήσουν και με κίνδυνο. Δεν ξέρω ακόμη τίποτα. Κάτσε να πάρουμε δηλώσεις. Κάποια πράγματα κάπου δεν Έχω πιαστεί κιόλας και έχω ψήξει. Τι τραβάτε τώρα? Τραβάτε το διάλογο? Όχι, τον άντρα μου. Α, εντάξει, τραβάτε. Γιατί φοβάμαι αυτά και με τα γέννη και με αυτόν τον άντρα μου. Δεν το ξέρω. Με τη διαλογική δεν εγώ κάνω κάτι και θα αναγκαστούμε να κάνουμε και επιλεκτική. Αυτό δεν είναι καλό. Δηλαδή να πούμε κάτι ότι μπορεί κάποιος... Το alter το έχουμε. Δηλαδή, κατάλαβες. Δηλαδή υπάρχουν κανάλια. Μπορεί τώρα... Όχι αυτό. Εντολές έχουν πάρει. Καταλάβες. Δηλαδή... Δεν είναι κάτι που το επιθυμούμε προς Θεού, αλλά προκειμένου να έχουμε προπαγάνδα του αγώνα μας και παραπληροφόρηση προς το επιβατικό κοινό, προτιμούμε να έχουμε επιλεκτική ενημέρωση. Καλά, εννοείται, αλλά δεν θα περιμένουμε για προς Θεού. Δεν θα πάρουμε όμως, για παράδειγμα, τα χειρότερα. Και αν μη τι άλλο, νομίζω ότι η έννοια... Θεωρώ ότι η έννοια της δημοσιογραφίας οφείλει να διαχωρίζεται κάπως από την πολιτική ως προς την αντικειμενικότητα και την κριτική στάση. Έχει διαφορά να έχουμε κριτική στάση με κατακριτική στάση. Γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει να παρακολουθούμε Μέγκα και Sky και να βλέπουμε ότι είμαστε 50 αλήτες οδηγοί από τη Τζοπανίδου πρωί-πρωί απευθυνόμενοι στα πρόβατα που τη βλέπουν, να το πω έτσι, να μας αποκαλεί και να είμαστε 50 αλήτες που προκάλεσαν κυκλοφοριακό χάος στην Αθήνα. Δεν μπορώ να μιλήσω για λογαριασμό κανενός. Δεν μπορείς, αλλά είναι ένα φαινόμενο. Μετά βλέπουμε από το Sky ανάλογη συμπεριφορά απέναντι στην Αθήνα. Γιατί δεν μπορώ να μιλήσω για άλλα κανάλια. Ωραία. Εγώ λοιπόν να σου πω στα άλλα κανάλια, να σου πω την αλήθεια, το αμέσως επόμενο που κάνει άσχημη εικόνα και προβολή στον αγώνα που κάνουν οι εργαζόμενοι, αυτοί που είναι πραγματικά δίκαιος, αλλιώς δεν θα είχαν λόγο αυτοί οι άνθρωποι να χάνουν τα μεροκάματά τους, γιατί οικονομικά μαστίζονται αυτή τη στιγμή και όχι μόνο το νομοσχέδιο αλλά και τις απεργιακές κινητοποιήσεις. Λοιπόν, όλοι έχουν παιδιά, φροντιστήρια, νίκια, δάνεια, έτσι, που σημαίνει το αμέσως επόμενο. Δεν το ξέρω εσύ, εγώ αυτό το πράγμα συνεχίζεται ευρύτερα ή πιο συγκεκριμένα από ένα-δυο κανάλια και επιμένουν ως προς αυτό, αυτά που θέλουν να περάσουν στον κόσμο. Απόστολε! Απόστολε! Ούτε δημοσιογράφοι. Να κάνουμε τα Q μια στιγμή. Απόστολε! Δεν θέλω να κρίνω βέβαια δημοσιογράφους, αλλά όπως με κρίνουν εμένα ως συνδικαλιστή ότι έχω κάνει μαγαζάκι μου ή ότι μαζεύω τους οδηγούς και τους κάνω αλήτες και παίζω κολπάκια με την αστυνομία και οι οδηγοί τρομοκρατούν τον κόσμο στον δρόμο με κροτίδες και παρανομίες. Ποιο γεγονός παραποιήσαμε? Ποιο γεγονός παραποιήσαμε? Το πρώτο που παραποιήθηκε είναι να κάνουμε ένα Q. Ήταν απόφαση των συνδικαλιστών το πώς θα γίνει η πορεία. Σας πληροφορώ ότι γίνεται κατόπιν συνεννόησης με την πλειοψηφία των εργαζομένων. Εγώ δεν ξέρω, δεν ήμουνα. Για να κάνουμε ένα Q πριν ξεκινήσει η πορεία. Την αστυνομία την είχαμε ενημερώσει ότι θέλουμε να πάμε στη Βουλή. Το πώς θα πάτε δεν το ξέρω. Το πώς θα πάμε είναι η άνοδος προς τα δύο. Εφόσον λοιπόν η αστυνομία ο άλλος λόγος είναι ότι τρομοκρατήσαμε τον κόσμο πετώντας κροτίδες και κορνάροντας. Ο κόσμος μας χειροκροτούσε από που περνούσαμε, ουδέποτε τρομοκρατήσαμε κάποιους και ακριβώς για αυτό το λόγο πάμε μπροστά οι συνδικαλιστές προκειμένου να προστατεύουν τα συνδικαλιστές. Η πρώτη συμπορία ήταν 500 συνδικαλιστές που κάνανε κυκλοφοριακό χάος και τρομοκρατήσαμε τον κόσμο με κροτίδες, βαρελότα λέει και ο κόσμος τους έβρεσε. Αυτά είναι συγκεκριμένα. Αν αυτοί είναι εδώ και είναι 500 άτομα συνδικαλιστές, τότε ας πρόσεχε.